Καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτσε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρεούλα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρότατα για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Θα κάνουμε με τη διπλή τράπουλα. Θα βλέπουμε πώς πάνε οι εξελίξεις στη ζωή σου, τι έρχεται, τι έγινε και στο παρελθόν, γιατί αυτή η τράπουλα έτσι έχει δύο όψεις, έτσι. Πάμε να δούμε τι έχει συμβεί και τι θα γίνει. Για να δούμε τι έχει συμβεί και τι θα γίνει. Λοιπόν, είσαι σε μια φάση με τους τρεις ράβους, ακριβώς αυτό μου λες, ότι περιμένεις. Για το παρελθόν σου είχε σταματήσει κάποια στιγμή, για το παρελθόν είχε σταματήσει η ενέργεια, δηλαδή δεν ήξερες τι θέλεις κάποια στιγμή, τώρα δεν ήξερες εσύ τι θέλεις, κάποιος άλλος δεν ήξερε τι ήθελε, γενικά υπήρχε ένα σταμάτημα που τώρα όμως είσαι σε μια φάση κίνησης. Είσαι σε μια φάση λοιπόν που κοιτάς το μέλλον σου και αυτό είναι το πιο συγκλονιστικό. Τρεις ράβδοι έχουν να κάνουν ένα κρυό και περιμένεις να αλλάξουν τα πράγματα, περιμένεις αποτελέσματα σε αποφάσεις που έχεις πάρει. Π.χ. αν έχεις πει ας πούμε ότι θα προχωρήσω στη ζωή μου για κάτι καινούριο, περιμένεις τα αποτελέσματα. Αν περιμένεις κάποια επανασύνδεση, περιμένεις τα αποτελέσματα. Τις αποφάσεις τις έχεις πάρει εσύ. Όποια και να είναι η απόφασή σου λοιπόν, περιμένεις το αποτέλεσμα. Βέβαια μιλάμε για μια καρμική σχέση. Με την κάρτα των εραστών στη μέση. Και εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε τώρα με πολλά πράγματα. Έχουμε να κάνουμε ένα δίδυμο, έχουμε να κάνουμε με έναν κρυό, έχουμε να κάνουμε με όλα τα ζώδια του νερού, καρκίνο, σκορπιό, ιχθύ, έχουμε να κάνουμε και με έναν εγώ καιρό. Όχι ότι δεν ισχύει και για τα άλλα τα ζώδια. Όμως η ενέργεια είναι πολύ ισχυρή πάνω σε αυτά που ανέφερα. Είτε το έχεις οροζώδιο, οροσκόπο ή εσύ ή το άλλο άτομο που σε ενδιαφέρει. Το άτομο που σε ενδιαφέρει βασικά μας δείχνει για αρκετούς ότι είναι μικρότερης ηλικίας και για κάποιους άλλους ακριβώς η ίδια ηλικία. Για σας που έχετε μεγάλη διαφορά ηλικίας, μάλλον λέει θα κλείσετε την υπόθεση. Σε ό,τι αφορά επίσης τώρα έναν ιχθύ που είναι μικρότερης ηλικίας, αυτός λέει δεν ξέρει πώς να τα διαχειριστεί καθόλου τα πράγματα, δεν του έχει ξανασυμβεί κάτι τόσο καρμικό, δεν του έχει συμβεί να ζήσει μια τέτοια αγάπη σαν τη δική σας στο παρελθόν, οπότε αυτό που σου λέω που ότι δεν ξέρει πώς να το διαχειριστεί είναι διάχυτο επάνω του και είναι σε απόσταση χιλιομετρική. Στην ψυχή βέβαια αυτού του ανθρώπου γίνεται ένα κουμφούζιο, έχει σύγχυση, ταλαιπωρία και από την άλλη όμως θέλει το μόνο σίγουρο για αυτόν ή για αυτήν, αν είσαι αγόρι που ακούς, είναι ότι έχει μια σύνδεση με εσένα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Επίσης λέει ότι πρέπει να κάνει μια επιλογή, ήρθε η ώρα να κάνει μια επιλογή και λέει ότι δεν μπορεί να φύγει η σκέψη του από σένα γιατί έχετε απίστευτη σύνδεση. Άρα εδώ πέρα έχετε να κάνει με την επανασύνδεση όλο αυτό και τη σύνδεση που έχεις με τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει. Πάμε να δούμε τι θα κάνει. Για να δούμε λοιπόν. Έχουμε μια ευκαιρία, θέλει μια ευκαιρία για να του δώσεις με έναν άσο ράβδον, κρυό, λέον, τοξότη. Τα βλέπει τα πράγματα διαφορετικά από καινούρια πλευρά και επίσης λέει ότι θέλει μια ευκαιρία για να σου δείξει τι δυνατότητες μπορεί να έχει η σχέση σας, αυτός ο άνθρωπος μέσα στη σχέση, τι δυνατότητες να έχει, δηλαδή να δημιουργήσει καινούρια στοιχεία, καινούρια σπίθα, να το ξαναπιάσετε από την αρχή. Εδώ θα σου πω ότι δεν θα σταματήσει τόσο εύκολα, αν έρθει δηλαδή και πεις όχι δεν θέλω γιατί για το χύψη λόγο. Θα επιμείνει, θα ξαναεπιμείνει, θα ξαναεπιμείνει γιατί όπως βλέπεις έτσι με το χέρι πολύ ισχυρό, βλέπεις έτσι πολύ ισχυρή θέληση, θα το παλέψει, θα την παλέψει αυτή την ευκαιρία.
παρόλο ότι ξέρει ότι όταν έφυγε με τα 7 πεντάκτηνα άλλα πλάτη, είχε αφήσει πίσω του καμένη γη, δηλαδή ό,τι και να είχατε χτίσει διαλύθηκε όλα και μείνατε εσείς να το κοιτάτε αυτό και να περιμένετε τις εξελίξεις. Δηλαδή λέτε ότι εγώ δεν έχω άλλες δυνάμεις πια, ό,τι ήταν να κάνω έκανα και είχα δώσει και πολύ, είχα κάνει και πολύ βαθιά επένδυση σε αυτόν τον άνθρωπο λέτε, είχατε επενδύσει όλοι σας στη ζωή, γιατί είχατε και σταθερότητα, νιώθατε ότι είναι σταθερή η σχέση και έτσι έδειχνε φυσικά. Δεν ξέρω τώρα με τη δουλειά τι συνέβη, γιατί μήπως αυτός ο άνθρωπος είχε κάποια απότομη επιτυχία και αυτό λίγο τον γέμισε, ξέρεις, κάποιον ενθουσιασμό και άρχισε λίγο να παίρνουν τα μυαλά του αέρα. Με τον άσο των πεντάκτηνων εδώ δείχνει μια δεύτερος άσος, από τις 3 κάρτες οι 2 είναι άσοι, οι άσοι ξέρεις είναι τα καλύτερα χαρτιά έτσι. Έχουν πολύ ισχυρή δύναμη τέλος πάντων, το πω έτσι. Με τον άσο των πεντάκτηνων λοιπόν έχω Ταύρο Παρθένο εγώ καιρό. Έχουμε λοιπόν αυτή την προσφορά, αλλά τώρα θα το δούμε και ως υλικό θέμα, δηλαδή είναι για να γίνει μια πράξη εδώ. Στο παρελθόν μπορεί να κάναμε σχέδια, αλλά δεν κάναμε πράξεις. Τώρα θα δείξει αυτό το άτομο και τις πράξεις, γιατί λέει οραματίζεστε και οι δύο σταθερότητα στη ζωή σας. Με τα 6 ξύφη πρέπει να φύγει από κάπου αυτό το άτομο, το οποίο δείχνει ότι εκεί που βρίσκεται δεν καταλαβαίνει κανένας, δεν καταλαβαίνονται ρε παιδί μου, αν είναι παντρεμένο αυτό το άτομο έχει ένα πρόβλημα. Εάν υπάρχουν κάποια βάρη οικογένειας επάνω του, γονείς, παιδιά, αδέρφια, δεν τον καταλαβαίνουν καθόλου σε σχέση με εσάς. Δείχνει λοιπόν ένας υδροχόος εδώ ότι θέλει να αφήσει πίσω εκεί, αυτά που εκεί που βρίσκεται, γιατί λέει ό,τι ήταν να κάνω το έκανα, ό,τι είχα να δώσω το έδωσα, πρέπει να προχωρήσω στη ζωή μου. Και με το αστέρι μας λέει ότι θέλω να κάνω μία θεραπεία και να γίνει κάτι σαν θαύμα. Άρα έχουμε πολύ γρήγορη επικοινωνία εδώ, πάρα πολύ γρήγορη, ακριβώς με τον άσο των ξυφών, τρίτος άσος εδώ, χαμός. Έχουμε λοιπόν μία επικοινωνία, άμεση επικοινωνία για ευκαιρία και αλήθειες. Ξανά μας λέει από καινούρια οπτική πλευρά θα τα δούμε τα πράγματα. Και έχω και έναν βασιλιά νερού που είναι ο βασιλιάς της αγάπης, να το πω έτσι, έναν ιχθύ έχω εδώ, ένα σκορπιό έχω εδώ, έναν καρκίνο, ιδιαίτερα σκορπιό, γι' αυτό σου είπα όλα τα ζώδια παίζουν. Έτσι λοιπόν θέλει να έρθει αυτός ο άνθρωπος, πώς όμως τώρα πια, ισορροπημένος, ξέρεις, βασιλιάς νερού, άμα δεν ξέρει τι του γίνεται, τι κάνει, είπαμε ειδικά ο σκορπιός, που είναι αυτός ο βασιλιάς, αυτοκαταστρέφεται. Άρα αυτό που είχατε το κατέστρεψε ο ίδιος και τώρα μας λέει ότι αυτή η αυτοκαταστροφή που έχει κάνει στο μεταξύ σας, έχει πάρει τα μαθήματα να πω. Τα μαθήματα να σου πω. Και θέλει λέει να υποστηρίξει την ενέργειά σας. Με τον αυτοκράτορα εδώ θέλει να έρθει πολύ ισχυρός, πάρα πολύ ισχυρός, ένα κρυάρι, φωτιά έντονα και λέει έχουμε τώρα εδώ πέρα και κάποιον σε πολύ μεγαλύτερη ηλικία να είναι κάτι και σαν πατρική φιγούρα ή σε αυτόν τον άνθρωπο να νιώθετε και κάτι τέτοιο, να είχατε θέματα με τον πατέρα σας και αυτό το άτομο κάπως να σας το γεμίζει αυτό το κουτάκι της ψυχής σας που δείχνει εδώ να ήταν άδειο στο παρελθόν. Έτσι λοιπόν ένας αυτοκράτορας θέλει να έρθει και η αρσενική του ενέργεια έχει ανέβει υψηλά, μιλάμε χαμός, και αυτός μας λέει ότι θέλει να έχετε σταθερότητα, αλλά το άλλο που λέει είναι ότι θέλει να έχει και τον έλεγχο. Μάλιστα. Δεύτερη φορά μας λέει με τους 8 ράβδους ένας τοξότης εδώ ότι θέλει να έρθει άμεσα, ίσως και τον 8ο μήνα, θέλει να έρθει άμεσα για να μετακινηθείτε, ξαναλέω, θα υπάρχει μετακίνηση.
αλλαγές, μετακόμιση, μετακίνηση. Και με τα 6 κύπελα περιμένει την ώρα, γιατί λέει αυτή τη στιγμή Σκορπιός σε νοσταλγεί. Σε νοσταλγεί πάρα πολύ. Ρε παιδί μου, αυτή τη στιγμή σκέφτεται την παιδική του ηλικία, την αθωότητα, έχει καθαρίσει η ψυχή του, είναι καθαρή η ενέργεια αυτού του ανθρώπου, ενώ παλιότερα υπήρχαν πολλά σκοτάδια, τώρα λέει έχει καθαρίσει η ψυχή του. Νοσταλγεί λοιπόν την επανένωσή σας, γιατί λέει ότι μόνο με σένα απολαμβάνει αυτός ο άνθρωπος ηρεμία, αγάπη, το έχεις δείξει εσύ την αληθινή αγάπη, την αντιλαμβάνεται τώρα. Και με τον βασιλιά Ξυφών έρχεται ένας υδροχόος ξανά, με πνευματική καθαρότητα τώρα πια, έρχεται σαν, πώς το λένε, με πολύ υψηλά στάνταρ που έχει για αυτή τη σχέση. Δηλαδή θέλει να ζήσετε το απόλυτο αυτός ο άνθρωπος, θέλει να ανέβετε πολλά επίπεδα, άρα η ζωή σας πέρασε πολλά στάδια. Προφανώς βρίσκεστε, ξαναβρίσκεστε, κάτι τέτοιο δείχνει εδώ. Με τους 7 ράβδους τρελάθηκαν οι ράβδοι, εδώ χαμός έγινε. Με τους 7 ράβδους ένα λιοντάρι λέει ότι τώρα πια πατάει πολύ γερά τα πόδια του στη γη, ενώ είπαμε από πάνω δες είναι ο βασιλιάς νερού. Ο βασιλιάς νερού, αν δεν εμπιστεύεται, δεν πατάει γερά τα πόδια του στη γη. Κάπου στο παρελθόν και αυτός δεν είχε εμπιστοσύνη σε σένα. Με τον άσο των κυπέλων πλάτη δείχνει ότι η επικοινωνία σας, θα το γυρίσω όμως έτσι γιατί για να μην φαίνεται, ξέρεις, για να μην μου κατέβει το βίντεο, η επικοινωνία σας είχε σταματήσει και τώρα έχουμε μετά από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα επικοινωνία μαζί για να ολοκληρωθεί. Κάτι με το εξωτερικό εμπόδιο επίσης λέει εδώ πέρα, δηλαδή είναι σαν να έχει μείνει η ευχή σας στη μέση και τώρα πια προσπαθεί να βρει τη λύση, είπαμε προσπαθεί να βρει λύσεις, έχει αγχωθεί πάνω σε αυτό, να ελευθερωθεί από τα εμπόδια αυτού που έχει για να έρθει κοντά σου. Βέβαια αυτή τη φυλάκιση την κάνει αυτός ο άνθρωπος στο μυαλό του, γιατί είπαμε υπάρχουν κάποια προβλήματα εδώ, κάποια κολλήματα. Βλέπει ότι, όπως είπαμε, νιώθει ενοχές, κάπως σε σκέφτεται, νιώθει τη σκιά σου, νιώθει δίδυμος εδώ, νιώθει ότι δεν ήταν εντάξει απέναντί σου και το πιάνει ένα άγχος μεγάλο, δεν κοιμάται καθόλου καλά. Αυτά τα 9 ξύφη βγαίνουν πάρα πολύ τελευταία και στα live και επίσης γεμίσει μια αρνητικότητα, μάλιστα, πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα ερωτήσεις, να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Πάμε να δούμε τι θα συμβεί με λεπτομέρειες, όσες μπορούμε περισσότερες. Λοιπόν, ο αυτοκράτορας μας λέει ότι θέλει να έρθει και μάλιστα να έχει, είπαμε, και τα ηνία. Δεν μπορεί αυτός, δηλαδή θέλει να τον θαυμάζεις αυτόν τον άνθρωπο. Εάν δεν τον θαυμάζεις έχουμε πρόβλημα. Θέλει να πιστεύει ότι είναι ο ένας και μοναδικός. Επίσης λέει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει μία κοινότητα γύρω του και είναι πλούσιος. Έχει χρήματα. Ή θα γίνει πλούσιος και έχει από πάνω του τον άσο τον πεντάκτηνο, δηλαδή σταθερή εργασία, πλούτο, ευημερία, ίσως κάνει και κάτι καινούριο, ίσως κάνετε και κάτι καινούριο μαζί. Στο βασιλιά νερού φυσικά βγαίνει ότι αγαπά το ένα στον άλλον, αυτό που λέγαμε πριν. Αληθινά, είστε καρμικό που έχει βιώσει, πάντα μ' αρέσει να το λέω αυτό γιατί βλέπω αυτή την κάρτα, έχει βιώσει την απόλυτη αγάπη. Για να δούμε τώρα στο μήνυμα εδώ που θέλει να στείλει, όχι θέλει να στείλει, θα το στείλει γιατί έχω και το γρήγορο των 8 ράβδων που θα αγχωθείς από τα μηνύματα, θα τρελαθείς. Έχω και τον άσο των ξυφών και έχουμε και τις αλήθειες εδώ. Για να δούμε στους 8 ράβδους, λέει ότι πολύ γρήγορα θα κάνει κίνηση. Λοιπόν, ειδικά αυτός που έχετε μεγάλη διαφορά ηλικίας. Είναι, λέει, θέμα χρόνου, γιατί λέει είναι καλός για σένα, σε αγαπάει πραγματικά και θα κάνει έτσι κάτι. Ένα 5 βλέπω εδώ, 5 εβδομάδες, 5 μέρες, 5 μήνες, 5 μήνες, ναι.
θα γίνει κάτι το οποίο θα καταλάβεις για το ότι για ποιο λόγο είναι καλός για σένα. Στα 7 πεντάκτηνα έχετε απογοητευτεί, είπαμε στο παρελθόν, γιατί είχαν μείνει κάποια πράγματα στη μέση και τώρα μείνατε να τα κοιτάτε αυτά τα πράγματα και θέλετε δικαίωση. Αυτή όμως η δικαίωση δεν είναι τυχαία, έχει να κάνει με τον νόμο του κάρματος, είπαμε. Δηλαδή εδώ φτάσατε σε ένα σημείο να καταφέρετε να πιείτε νερό, δεν τα καταφέρατε όμως και νιώσατε μεγάλη αδικία και τώρα έχετε μία θεία δίκη. Γιατί αυτή η θεία δίκη έχει να κάνει με εσάς ότι κάποιος σας έχει γλωσσοφάει. Κάποιος σας έχει δημιουργήσει δύσκολο κάρμα, δηλαδή σας έχει... ασχολείται με εσάς, αλλά σαν κάτι σαν κατάρα, να μην μπορέσετε να ευτυχίσετε, κάτι τέτοια. Βέβαια εσείς τώρα το γνωρίζετε εδώ πέρα και κάνετε τα δυνατά για να φύγει αυτό το πράγμα, όπως το να βοηθάτε ανθρώπους. Ξέρεις, και αυτό είναι μία πληρωμή για να καταφέρετε να διώξετε το κακό από πάνω σας που δεν το είχατε εσείς, σας το φόρτωσαν. 6 ξύφη δείχνει μετακίνηση, όπως είπαμε. Στα κορίτσια βλέπεις πέφτεις πάνω στο κεφάλι αυτού του ανθρώπου, που θα ξαναπώ μήπως έχει και κάποια σχέση με το εξωτερικό εδώ. Μας λέει με τους 7 ράβδους αυτός ο άνθρωπος ότι κάτι πρέπει να παλέψει ή εσείς παλεύετε. Βλέπεις τα κορίτσια, είπαμε αυτές οι τράπουλες έχουν και κάποιες διπλές ή και τριπλές κάρτες ίδιες για να μας πούνε κάποιες λεπτομέρειες παραπάνω και για να επιβεβαιώσουν κάποια πράγματα. Δηλαδή εσείς στο παρελθόν είχατε παρατήσει τον εαυτό σας, κάπως δεν βάζατε πάνω στον εαυτό σας, δεν δίνατε καθόλου αξία. Τώρα όμως βλέπουμε ότι αρχίζετε και να περιποιείστε και να αλλάζετε τα πράγματα εδώ, όπως βλέπουμε, και είστε πιο έτοιμοι από ποτέ να δεχτείτε την αγάπη και θεραπευμένη κιόλας. Λοιπόν, για να δούμε πάνω στην κάρτα του κόσμου που τη δείχνει έντονα, γιατί έχει να κάνει με μια ευχή σας εδώ. Εδώ λέει γίνονται διαβουλεύσεις, θέλει δουλίτσα ακόμα, υπάρχει ένα θέμα, ή μπορεί να πάτε στο εξωτερικό για δουλειά ή ο άνθρωπός σας να δουλεύει στο εξωτερικό, ή τέλος πάντων θα γίνουν κάποιες συζητήσεις εδώ σε ό,τι αφορά το εξωτερικό. Για να δούμε πάνω στον άσο των πεντάκτηνων που είπαμε ότι είναι μια σταθερότητα οικονομικά πάρα πολύ καλά. Τύχη, στρώνει τύχη. Δεν ξέρω σε ποια φάση είστε και εσείς και το άτομο που σας ενδιαφέρει. Στρώνει η τύχη μεταξύ σας. Χρήματα, σας έρχονται χρήματα από παντού. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο, παιδιά, υγεία να έχουμε πάνω απ' όλα. Έρχεται τύχη στην αγάπη, στα χρήματα, στη δικαίωση. Άσος κυπέλων, για να δούμε, μας λέει για την επικοινωνία αγάπης εδώ, για να δούμε τι θέλει να μας πει εδώ. Βγαίνει ότι τώρα πια είναι όριμη η κατάσταση να ζήσετε μαζί και επίσης βγαίνει ένα θέμα με τους γονείς τώρα. Εάν είχατε εσείς τους γονείς σας που δεν το θέλουν αυτόν τον άνθρωπο, δεν τον θέλανε, θα μιλήσετε, θα ξαναμιλήσετε μαζί τους, θα προσπαθήσετε να τον πείσετε. Αν συνέβαινε από την άλλη πλευρά, το ίδιο, θα μιλήσει, θα ξαναμιλήσει, θα τον πείσετε. Επίσης, αν είχε χρήματα αυτός και δεν είχατε εσείς και έγινε ένας χωρισμός για αυτό το λόγο και τώρα έχετε κάποια χρήματα, δηλαδή δεν ξέρω πόσος καιρός πέρασε και βλέπω εδώ γιατί κάπως φτιάχνετε τη ζωή σας και έτσι δεν είστε προσκολλημένοι πάνω του, δείχνει και για σας μια τεράστια επιτυχία. Δηλαδή σκέψου, εάν εσύ στο παρελθόν είχες την προσκόλληση επάνω σε αυτόν τον άνθρωπο και σου έδινε χρήματα. Είναι και για σένα αυτό το άνοιγμα. Τώρα όμως λέει ότι δυναμώνεις και είσαι σε μια θέση να τα καταφέρεις εσύ μόνη σου και οπότε όλο αυτό σε έχει οριμάσει. Λοιπόν, άσος το ράβδον, μία ευκαιρία ακόμα στη ζωή σου, μία ευκαιρία ακόμη για σας για να δούμε αν θα τα καταφέρετε. Άσος το ράβδον, σας δίνετε συνέχεια ευκαιρίες γιατί συνέχεια βρισκόσασταν σε λάθος στιγμή. Είπαμε γιατί, λόγω της κακής ενέργειας. Πάντα υπήρχε κάτι λάθος, πάντα είπαμε δεν σας άφηνε κάτι να φτάσετε. Νιώθει τύψεις λοιπόν αυτό το άτομο, για ποιο λόγο?
γιατί είχε κλείσει τον κύκλο σας. Το 2019, δεν ξέρω αν παίζει κάποιο ρόλο, σας το λέω συνέχεια, έτσι. Είχε κλείσει, μπορεί να χωρίσατε το 2019. Λοιπόν, νιώθει πάρα πολλές τύψεις γι' αυτό, πάρα πολλές τύψεις. Πάμε να δούμε πάνω στο αστέρι τι βγαίνει. Ότι εσείς, λέει, είχατε απογοητευτεί και έπρεπε να κάνετε μία θεραπεία, αλλά η ελπίδα σας, λέει, θα ξαναγεννηθεί εδώ και όλα αυτά γίνανε για κάποιον σκοπό και όλη αυτή η ιστορία θα αλλάξει λόγω ότι, πες το, ότι θα γίνει ένα θαύμα. Με τον άσο των Ξυφών που είναι το σπαθί του Αρχαγγέλου, εδώ είπαμε θα υποθούν αλήθειες, για να δούμε, σε ό,τι αφορά αυτή την αγάπη. Βλέπεις, θα υποθεί η αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι όπου και να είστε, με όποιον τρόπο και να χωρίσατε, για όποιο λόγο δεν είστε μαζί, αυτή η αγάπη παλεύεις, δεν παλεύεις μόνη σου ή μόνος σου, παλεύει και ο Αρχάγγελος μαζί σου. Θα μου πεις παλεύει για την αγάπη, ακριβώς γι' αυτό παλεύει ο Αρχάγγελος, για την αγάπη. Όχι την αγάπη αν θα είμαι με το Μίτσο, που μια χαρά είναι ο κάθε Μίτσος, για την αγάπη την καρμική. Γιατί είναι πολύ ισχυρά ζευγάρια αυτά, είπαμε, όταν θα είναι θεραπευμένα. Και εδώ πέρα λέει ότι φυσικά, φυσικότατα, αυτό το ζευγάρι, όσα εμπόδια και να έχει, οποιοδήποτε εμπόδιο και να έχει, ήρθε η ώρα να το λύσει. Με τα 6 κύπελα που είναι μια επιστροφή σε κάτι πιο αγνό. Εδώ λοιπόν τώρα είπαμε έχουμε και με τις καταστάσεις και λίγο μικρότερης ηλικίας αν είναι το άτομο που σε ενδιαφέρει. Εδώ βλέπεις ακριβώς αυτό. Όμως τώρα πια θα σου δώσει αξία και θα του δώσεις άλλη αξία αυτού του ανθρώπου. Έχει να κάνει και με τις αξίες. Εδώ επίσης μπορεί αυτό το άτομο να είναι σε υψηλή θέση εργασίας, να φοράει στολή, να έχει γίνει κάτι επάνω του καλό αυτή τη στιγμή, να έχει πάρει έναν έπαινο, μια καταξίωση με ένα βραβείο, να είναι σε μια τέτοια φάση και αυτό να πέτυχε κάτι πάρα πολύ μεγάλο στη ζωή του και να νιώθει πάρα πολύ καλά με αυτό. Πάμε να δούμε στο βασιλιά των Ξυφών, που είναι ο βασιλιάς που μπορεί να ελέγχει το συναίσθημά του. Για να δούμε εδώ πέρα τώρα. Σε ποια φάση βρίσκεται σήμερα? Έλα, εντάξει, δεν είναι απίστευτο. Σου είπα ότι αυτή η τράπουλα έχει και 3 φορές μία κάρτα ίδια για να επιβεβαιώσει και να ξαναεπιβεβαιώσει. Έτσι λοιπόν αυτός ο άνθρωπος λιώνει από αγάπη, όσο ψυχρά και να φέρθηκε στο παρελθόν, ότι σε σκέφτεται εσένα, εσύ βγαίνεις δίπλα, δεν υπάρχει κάτι άλλο, δεν υπάρχει κάποια άλλη γυναίκα, όπως είπες, και αν θες να ξέρεις, έχει πάρα πολλές γυναίκες αυτή η τράπουλα, καμία τίποτα, δεν κοιτάζει τίποτε άλλο, δεν βλέπει τίποτε άλλο μπροστά του παρά μόνο εσένα. Για να δούμε λοιπόν εδώ πέρα τώρα, για να δούμε αυτή την αγάπη, την απίστευτη αγάπη, τι την περιμένει. Την περιμένει μια καινούρια αρχή και το 18 μπορεί να είχατε χωρίσει. Μια καινούρια αρχή με τύχη, για να δούμε, ένα δώρο, αυτή είναι η δικαίωση, το δώρο σας για το μέλλον. Εσείς οι δύο είπαμε είστε δώρο ένας για τον άλλον. Όταν λέω είστε δώρο ένας για τον άλλον, εννοώ αυτό που είπα λίγο πριν, ότι αυτό το ζευγάρι είναι κάτι το συγκλονιστικό όταν είναι πολύ καλά μαζί. Η δικαίωση λοιπόν που είναι δώρο για σένα, τι μας λέει εδώ? Ότι ήρθε η στιγμή σωστή, ενώ στο παρελθόν δεν ήταν, να δικαιωθείτε με τα δώρα. Έχουμε και τον Δία, είπαμε στον καρκίνο, που έχουμε τύχει στα σπίτια μας, ό,τι αφορά θέμα σπιτιού, αγορά σπιτιού, πώληση σπιτιού, έχουμε τύχει όσο αφορά το νοικοκυριό μας, γάμοι, γεννήσεις παιδιών, γιατί πρέπει να το δούμε και αυτό ως κοινωνία, τέλος πάντων τώρα δεν είναι εδώ της παρούσης, αλλά έχουμε τύχει ως προς αυτό το χρονικό διάστημα και μέχρι τον Σεπτέμβριο τουλάχιστον. Μετά πάντα είναι υγιές να έχουμε παιδιά και οικογένεια, αλλά θα είναι έντονο αυτό το χρονικό διάστημα τώρα και μετά το Μάρτιο. Τι άλλο θα σου πω εδώ? Η απογοήτευση λοιπόν που είχες στο παρελθόν και είχες αφαιθεί σε σημείο να παρατήσεις τον εαυτό σου,
Τελείωσε αυτή η ιστορία, τελειώνει, για να δω πάνω σου τι πέφτει. Βλέπεις, είχες κλειστεί και στο σπίτι σου μέσα. Εδώ λοιπόν χρειάστηκε και έκανες κάποια θεραπεία που όπως βλέπεις εδώ, μια χαρά γελάνε όλοι οι γιατροί, ότι βγαίνεις υγιής πνεύμα και σώμα μέσα από όλη αυτή την κατάσταση. Θεραπεύεσαι λοιπόν, άρα δεν ξέρω μίλησες με κάποιο ψυχολόγο ή έκανες αυτοθεραπεία, δεν ξέρω ακριβώς τι έχεις κάνει, αλλά το θέμα είναι ότι αρχίζεις τώρα και κινητοποιείσαι, γίνεσαι πιο κοινωνική για την αγάπη σας. Μία κάρτα, για να δούμε, γιατί εδώ έχουμε τρεις, τι πέφτει επάνω. Είχαν μπει άλλα πρόσωπα στο παρελθόν που απομυζούσαν την ενέργεια αυτή. Για να δούμε στο τώρα τι γίνεται. Στο τώρα πέφτει τύχη επάνω σας, δεν έχετε να φοβάστε τίποτα. Αν υπήρχε κάποιο άλλο πρόσωπο, βλέπεις, η τύχη πέφτει σε εσένα πάνω και ήταν το λάθος καρμικό του άλλο πρόσωπο, που πολλές φορές λέω στο τέλος μπορεί να το ευχαριστήσουμε κιόλας, γιατί θα διορθώσει με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή κάποιος όταν επεμβαίνει στη ζωή μας και πληρώνει στο τέλος, να ξέρεις ότι είναι για το δικό μας καλό, οπότε έρχονται τα πράγματα πολύ καλύτερα από όσο θα θέλαμε εμείς στο τέλος. Λοιπόν, για να δούμε στην άλλη κάρτα με την αγάπη τι πέφτει. Τι πέφτει εδώ. Ότι κάποιος θέλει να έρθει σε αυτή την αγάπη. Σε σένα, βλέπεις, εσύ είσαι εδώ. Πάνω σου τι πέφτει, ότι αυτός ο άνθρωπος έρχεται πιο όριμος από ποτέ. Πιο όριμος από ποτέ, γιατί λέει ότι υπήρχε μία φυλακή στη ζωή του που αφορούσε το σπίτι του και έπρεπε να φύγει από εκεί. Έρχεται λοιπόν για να ανοίξετε, είπαμε, καινούριο κύκλο. Αυτή η κάρτα είναι του Σκορπιού, είπαμε, που είχαμε και αυτοκαταστροφικές τάσεις, αλλά τώρα έρχεται να ξεκινήσετε από την αρχή. Για την άλλη τι μας βγαίνει? Ο αστυνόμος επάνω της. Ο αστυνόμος είναι αυτός που πιάνει τον κλέφτη. Άρα αυτή η κυρία με κάποιον τρόπο προσπαθούσε να κλέψει αυτόν τον άνθρωπο. Εσύ λοιπόν η τύχη σου έχει να κάνει ότι θα πάρεις ένα πολύ ευχάριστο νέο σε σχέση με αυτήν τη γυναίκα. Τώρα κάποιο νέο θα είναι αυτό, η δικαίωσή σου. Κάτι από κάπως δικαιώνεσαι. Άρα αυτή η γυναίκα θα πάρει το μάθημά της, αν έχει κάνει κάτι. Δικαιώνεσαι εσύ πάνω σε αυτό. Αυτό οριμάζει τον άνθρωπό σου. Για να δούμε και τι άλλο μας λέει. Και μετανιώνει πάρα πολύ αν έχει κάνει κάποια πράξη περίεργη και απογοητεύεται τόσο πολύ με τον ίδιο του τον εαυτό και βγήκε ο ίδιος εδώ. Έρχεται λοιπόν για να είναι αυτή τη φορά gentleman, αλλά τι εννοεί εδώ σε εμάς? Εννοεί ότι αυτή τη φορά θα είναι κύριος απέναντί σου. Κάτι που δεν ήταν στο παρελθόν, γιατί κοίταξε λίγο τη διασκέδασή του. Καταλαβαίνεις, κοίταξε λίγο να περάσει καλά, να σου το πω έτσι. Για να δούμε πάνω στο ταξίδι. Πάλι μου λέει λοιπόν ότι έρχεται να το πιάσετε από την αρχή μετά από πολύ καιρό, αλλά επίσης εδώ μας βγάζει ότι μπορεί να έχει πρόβλημα και με κάποιο παιδί του, να μην είναι σόνι και ντε. Ερωτικό το θέμα. Είναι θέμα χρόνου λοιπόν να έρθει κοντά σου, αυτό είναι το ευχάριστο νέο. Σε σκέφτεται πάρα πολύ και είναι ερωτευμένος μαζί σου. Βλέπεις, έχουμε την ίδια κάρτα εδώ, πρέπει να ελευθερωθεί αυτός ο άνθρωπος, ήταν νέος και γέρασε το να σκέφτεται τα παιδιά του εδώ ίσως, το παιδί σου, τα παιδιά του. Πρέπει να ελευθερωθεί λοιπόν από τις σκέψεις του αυτός. Μέσα από το σπίτι του επίσης υπήρχε μια άλλη γυναίκα και τελικά σας βγάζει αυτό που θα δουλέψετε μεταξύ σας είναι να παντρευτείτε από τώρα εσύ, από το πουθενά. Πάνω στην άλλη γυναίκα πέφτει μία γυναίκα η οποία σας βοηθάει. Η κυρία αυτή λέει θα πάρει άσχημα μαντάτα, την περιμένουν άσχημα μαντάτα, ενώ είχε άλλες προσδοκίες, την περιμένουν κάποια άσχημα μαντάτα. Σε εσάς επάνω πέφτει ο άνθρωπός σας ξανά. Στο μέλλον, σε αυτήν πέφτουν κάποια χρήματα, ίσως την δώσει κάποια χρήματα, ίσως πήρε κάποια χρήματα, που αυτό ήταν κάτι σαν δώρο, για να μπαλώσει θέματα του σπιτιού ή του παιδιού της. Παίρνετε μια η θεία δίκη αυτή σας φέρνει, ξαναλέω,
απίστευτη τύχη, ξανά μας το λέει αυτό. Άκου. Έχει κανένα τρίμηνο που βγαίνει αυτό, ότι θα δικαιωθούμε. Η κάθε περίπτωση είναι μοναδική και η κάθε περίπτωση έχει το δικό της χρόνο. Δεν θα γίνει αύριο σε όλους. Μπορεί να γίνει σήμερα σε κάποιον, αύριο σε κάποιον άλλον, άρα μεθαύριο και το καθεξής. Το θέμα είναι ότι στο κομμάτι αυτό των τριών προσώπων και των προσώπων ειδικά που δεν σας φέρθηκαν σωστά, έρχεται η Θεία Δίκη. Επειδή το λέω συνέχεια, κάπως ακούγεται, το καταλαβαίνω, αλλά αυτό γίνεται γιατί είναι για καλό σας. Πρέπει να τονίσω το καλό που έρχεται, γιατί η κεντρική κάρτα είναι η επιτυχία, τα χρήματα, πάρα πολύ επιτυχία και ο κάθε κατεργάρης, βλέπεις, θα πάει στον πάγκο του. Αυτό είναι η Θεία Δίκη. Και έτσι λοιπόν οι δικές σας προσδοκίες, νάτος ο κλέφτης, βλέπεις, οι δικές σας προσδοκίες είναι να πιαστεί ο κλέφτης και για το μέλλον σας να έρθει η τύχη πίσω. Ποια τύχη που σας είχε κλαπεί, είπαμε, που σας είχε απογοητεύσει και τώρα το ξαναχτίζετε και θα γίνει αυτό έπειτα, είπαμε, μετά από πάρα πολύ καιρό. Τι μας λέει αυτή η κάρτα? Ότι κάνατε ένα πολύ μακρύ ταξίδι για να πετύχετε αυτή την τύχη που έρχεται. Ήρθε η στιγμή, αλλά αυτό θα το κάνετε μόνο με το πιστεύω σας, με την πίστη σας. Αν το πιστεύετε, αν δεν το πιστεύετε, έχουμε λίγο πρόβλημα, μας κερδίζει ο κλέφτης. Βέβαια βλέπεις ο κλέφτης μπαίνει δίπλα στην αστυνομία, κάτι λύνεται και μάλιστα άμεσα. Εγώ τώρα θα σε ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο και σε ευχαριστώ εκ των προτέρων. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Αν επίσης θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις, στις 9 η ώρα ανεβαίνει το βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις, να σε αγαπάς, να σε δυναμώνεις μέρα με την ημέρα, δευτερόλεπτο το δευτερόλεπτο. Και όλα θα πάνε μια χαρά. Όταν είσαι δυνατή, δυνατός, έλκεις αυτά που πρέπει να έλξεις. Όταν είσαι σε αδύναμη θέση, είσαι εδώ στην απογοήτευση και εμείς έχουμε αυτή την κάρτα εδώ να θεραπευτείτε και οι δυο σας, να χαρείτε το μέλλον σας, γιατί αυτό μετράει. Η χαρά, η ευτυχία και η τύχη. Να είσαι καλά.